Σε αυτό το Happy Traveler θα εξερευνήσουμε το Μοντεβιδέο, την πρωτεύουσα της Ουρουγουάης. Η Ουρουγουάη με έκταση 176.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα είναι η δεύτερη μικρότερη ανεξάρτητη χώρα της Νότιας Αμερικής μετά το Σουρινάμ. Βασικά και η Γαλλική Γουιάννα είναι πιο μικρή από την Ουρουγουάη, αλλά αυτή δεν είναι ανεξάρτητο κράτος, είναι γαλλική. Η Ουρουγουάη, αν και ελαφρώς μεγαλύτερη από την Ελλάδα, έχει πολύ μικρότερο πληθυσμό, συνολικά 3,5 με 4 εκατομμύρια κατοίκους. Δηλαδή, ο πληθυσμός όλης της Ουρουγουάης είναι πάνω κάτω πληθυσμός όλης της Αθήνας. Και από αυτά τα 3,5-4 εκατομμύρια κατοίκους, πάνω κάτω οι μισοί ζουν εδώ στην πρωτεύουσα το Μοντεβιδέο. Η Ουρουγουάη είναι μία από τις πιο σταθερές πολιτικά χώρες στη Νότια Αμερική, έχει ισχυρό τραπεζικό σύστημα και θεωρείται η πιο ασφαλής χώρα στη Νότια Αμερική και δεύτερη πιο ασφαλής σε όλη τη Λατινική Αμερική μετά την Κοσταρίκα. Το επίσημο όνομα της χώρας είναι La República Oriental del Uruguay. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει η δημοκρατία ανατολικά του ποταμού Ουρουγουάη. Ουσιαστικά έχει πάρει το όνομά της από ένα ποταμό που βρίσκεται ανάμεσα σε Ουρουγουάη και Αργεντινή. Ανατολικά από αυτόν τον ποταμό είναι η Ουρουγουάη. Από τη μία μεριά λοιπόν έχει τον ποταμό Ουρουγουάη, από την άλλη μεριά έχει τον ποταμό Τσούι. Και ανάμεσα σε δύο ποταμούς είναι η έκταση της χώρας. Ουσιαστικά η χώρα είναι σφινωμένη ανάμεσα σε Αργεντινή και Βραζιλία. Ένα τρίγωνο που από κάτω είναι η ακτή. Και στο κέντρο αυτής της ακτής βρίσκεται η πρωτεύουσα το Μοντεβιδέο. Σε ό,τι έχει να κάνει με την ετυμολογία του ονόματος Μοντεβιδέο, υπάρχουν διάφορες θεωρίες από πού προήλθε. Βασικά, ακούστε. Για το πρώτο μισό της λέξης, το Μοντε, που σημαίνει βουνό, κανείς δεν έχει αμφιβολία και αναφέρεται στο λόφο Μοντεβιδέο, δηλαδή το Σέρο Μοντεβιδέο, που είναι ο παλιός λόφος που φτιάχτηκε το πρώτο ισπανικό όχυρο και είναι απέναντι από τη Χερσόνησο της παλιάς πόλης. Μοντε. Στο δεύτερο μισό του ονόματος όμως, το βίντεο, δεν έχει να κάνει με τις κασέτες βίντεο που ξέρουμε, υπάρχουν διαφορετικές θεωρίες, αλλά πάνω κάτω είναι ίδιες. Δηλαδή έχει να κάνει με το λατινικό βι, βιντέ, είδα κτλ. Που σημαίνει είδα. Πάνω κάτω σημαίνει ότι είδα ένα λόφο. Αυτό σημαίνει το Μοντεβιδέο. Είδα ένα βουνό, είδα ένα λόφο. Και υπάρχει και μια τελευταία θεωρία που μας λέει ότι Μοντε, που σημαίνει βουνό, βι είναι είδα και αυτά εδώ είναι αρχικά. Δε από εστ, από την Ανατολή ως τη Δύση, οεστ. Είδα ένα βουνό από την Ανατολή ως τη Δύση. Μοντεβιδέο. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή, από το ταξίδι μας για την Ουρουγουάη. Βασικά αυτό το ταξίδι έγινε στα πλαίσια ενός πολύ μεγάλου ταξιδιού που κάναμε στη Νότια Αμερική, το οποίο θα δείτε και σε άλλα Happy Traveler και εξερευνήσαμε και άλλες χώρες όπως η Χιλή, η Αργεντινή και η Βραζιλία. Μιας και η Νότια Αμερική πέφτει λίγο μακριά από την Ελλάδα, είπαμε αφού ήρθαμε ως εδώ να επισκεφθούμε και διάφορες άλλες χώρες και τοποθεσίες. Οι μεγάλες μας πτήσεις από Ελλάδα προς Νότια Αμερική ξεκίνησαν από το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος της Αθήνας και έγιναν με την ITA Airways. Ιδανική επιλογή μιας και έχει 3 καθημερινές πτήσεις από Αθήνα για Ρώμη και 30 εβδομαδιαίες πτήσεις από Ρώμη για προορισμούς στη Νότια Αμερική. Προσφέρει εξαιρετικούς συνδυασμούς πτήσεων και ανταγωνιστικές τιμές. Μπορείς να πας στο Σάο Πάολο και το Ρίο ντε Τζανέιρο στη Βραζιλία ή στο Μπένος Άιρες στην Αργεντινή. Και μπορείς φυσικά να κάνεις και συνδυασμούς. Να πετάξεις προς τη μία πόλη και να επιστρέψεις από την άλλη. Κάτι τέτοιο κάναμε κι εμείς. Και στο ενδιάμεσο πήγαμε και Χιλή αλλά και Ουρουγουάη. Για να επισκεφθείς την Ουρουγουάη, μπορείς να πετάξεις για Μπουένος Άιρες και μετά από εκεί είτε με πλοίο είτε με πτήση μιας ώρας να έρθεις στο Μοντεβιδέο. Φτάσαμε, αποβιβαστήκαμε. Είμαστε Μοντεβιδέο, είμαστε Ουρουγουάη. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Περάσαμε διαβατήρια και η πρώτη εντύπωση που μας έδωσε αυτή η χώρα είχε άρωμα ελληνικό. Η κοπέλα που μας εξυπηρέτησε στα διαβατήρια μας μίλησε ελληνικά και δεν είχε σχέση με Ελλάδα, απλώς μαθαίνει ελληνικά λέει το τελευταίο χρόνο και έτσι έχει μάθει μερικά πράγματα να λέει. Ωραία. Mundo, bienvenido a Uruguay. Κόσμε, καλώς ήρθες στην Ουρουγουάη. Μπήκαμε. Πάμε στο ξενοδοχείο μας, στο διαμέρισμά μας. Από το αεροδρόμιο μέχρι το κέντρο της πόλης είναι περίπου μισή ώρα με το αυτοκίνητο και πηγαίνουμε τώρα παραλιακά. Είδαμε θάλασσα, Ατλαντικό ωκεανό. Για την ακρίβεια πρόκειται για τον κόλπο του ασημένιου ποταμού που καταλήγει μετά στον ωκεανό. Thank you. Welcome. Φτάσαμε στο μέρος που θα μείνουμε, πάμε να τακτοποιηθούμε. Αυτό εδώ πέρα είναι το κτίριό μας και εκεί είναι η είσοδός μας.
Αυτό είναι το διαμέρισμα που θα μείνουμε εδώ στο Μοντεβιδέο για 5 μέρες. Είμαστε σε μια πολύ καλή, ασφαλή γειτονιά. Έχουμε υπέροχη θέα από το 10ο όροφο. Και το διαμέρισμά μας έχει αυτό τον τεράστιο χώρο, τη σαλονοκουζίνα. Βασικά είναι αυτό σαλόνι. Έχει εδώ ένα ντιβάνι, ένα καναπέ, τραπεζάκι για φαγητό και δουλειά. Έναν μεγάλο πάγκο εδώ πέρα. Εδώ είναι η κουζίνα, πλήρως εξοπλισμένη κουζίνα με ό,τι χρειαζόμαστε. Βραστήρες, τοστιέρες, μαχαιροπύρουνα. Μεγάλο ψυγείο δίπορτο. Και από εδώ πάμε στο υπνοδωμάτιο. Αυτό εδώ είναι ένα πολύ μεγάλο, ευρύχωρο υπνοδωμάτιο με ντουλάπες. Και εδώ είναι το μπάνιο. Αναλυτικές πληροφορίες για όλα τα διαμερίσματα, δωμάτια, ξενοδοχεία, σπίτια κλπ. Που μένουμε στην εκπομπή μας μπορείτε να δείτε στο happytraveler.gr. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να φύγουμε για βόλτα. Πάμε να γνωρίσουμε το Μοντεβιδέο. Ξεκινάμε τη βόλτα μας από την πλατεία Σαμπάλα, στο ιστορικό κέντρο, που πήρε το όνομά της από τον Ισπανό στρατηγό, ο οποίος ήρθε εδώ πέρα 20 Ιανουαρίου του 1724 και ίδρυσε την πόλη του Μοντεβιδέο. Ήρθε και την ίδρυσε για λογαριασμό των Ισπανών. Υπήρχε γενικά μεγάλος ανταγωνισμός στην περιοχή για να ελέγχουν τις εκβολές του ποταμού και έτσι από τον Μπένος Άιρες στείλανε τον Σαμπάλα για να ιδρύσει το Μοντεβιδέο. Η ισπανική απίκηση είχε ξεκινήσει από την Κολονιάλ, που είναι ακριβώς απέναντι από τον Μπένος Άιρες, και μετά ο Σαμπάλα ήρθε εδώ πέρα, στην περιοχή που βρίσκεται το σημερινό Μοντεβιδέο. Η Ουρουγουάη σαν χώρα γενικά είναι πολύ επίπεδη, δεν έχει ψηλά βουνά, το ψηλότερο σημείο είναι 500 μέτρα και αυτή η έκταση κυρίως χρησιμοποιείται για κτηνοτροφία. Αυτό εδώ το κομμάτι του μνημείου αφορά την πλούσια κτηνοτροφική παράδοση της χώρας. Υπολογίζεται ότι η Ουρουγουάη παράγει τρόφιμα για 40 εκατομμύρια άτομα. Εξάγει πάρα πολλά και είναι η βασική της οικονομία, δηλαδή η εξαγωγή κρέατος. Αυτό είναι το έμβλημα του βασιλείου της Ισπανίας. Και εδώ η ημερομηνία, ο Σαμπάλα ήρθε και ίδρυσε το Μοντεβιδέο. 20 Ιανουαρίου του 1724. Hello, Jorge. Nice to meet you. Are we on TV? I was a journalist. I used to be a news anchor for Uruguayan television, so... Oh, right. Yeah. This was the original district of Montevideo. This little part down here closed with walls by the Spanish, yes? Εδώ είναι το ιστορικό κέντρο, η παλιά πόλη του Μοντεβιδέου, που παλιά έχει και τείχη γύρω-γύρω. Τα είχαν φτιάξει οι Ισπανοί για να προστατέψουν την πόλη. Αυτή είναι η κεντρική λεωφόρος της πόλης, η λεωφόρος 18 Ιουλίου. Το Μοντεβιδέο είναι η τρίτη πιο νότια πρωτεύουσα σε όλο τον πλανήτη, μετά την Καμπέρα στην Αυστραλία και το Wellington στη Νέα Ζηλανδία. Ήταν πάντα πάρα πολύ σημαντικό πέρασμα για τα πλοία που κάναν το γύρο της Νότιας Αμερικής. Πριν φτιαχτεί η διόρυγα του Παναμά, τα ευρωπαϊκά πλοία πριν περάσουν από το στενό του Μαγκελάνου, περνούσαν εδώ από το Μοντεβιδέο για ανεφοδιασμό. Πριν πάμε στο κέντρο της πόλης, ήθελα να σας δείξω και αυτό εδώ πέρα που βρίσκεται στη Ράμπλα Σουρ, στη νότια πλευρά της Ράμπλα, και είναι ένα παλιό ναυπηγείο του 1872. Λέγεται Ντικέ Μαουά και πήρε το όνομά του από τον βαρόνο ο οποίος το έκτισε. Πρόκειται για μια πολύ εντυπωσιακή κτηριακή κατασκευή στις όχθες του ασημένιου ποταμού και είναι ένα από τα λεγόμενα στεγνά ναυπηγεία που τα πλοία βγαίναν έξω για να κατασκευαστούν. Είναι το παλαιότερο τέτοιου είδους ναυπηγείο σε όλη τη Λατινική Αμερική. Αυτός είναι ο Άγιος Φραγκίσκος, η πιο παλιά καθολική εκκλησία στο Μοντεβιδέο. Βασικά δεν είναι αυτή η πιο παλιά εκκλησία. Υπήρχε μια εδώ παλαιότερη που κάηκε και στο ίδιο σημείο χτίσαν μια μεγαλύτερη καινούρια. Αυτό το εντυπωσιακό κτίριο νεοκλασικής αρχιτεκτονικής με τους σκίονες κορινθιακού ρυθμού ήταν η παλιά κεντρική τράπεζα της χώρας. Banco de la República Oriental del Uruguay. Σήμερα λειτουργεί σαν μουσείο. Πάμε μέσα να δούμε την παλιά κεντρική τράπεζα. Το εντυπωσιακό αυτό κτίριο κατασκευάστηκε το 1937. Από κάτω μέχρι πάνω το ύψος είναι 40 μέτρα. Αυτά ήταν παλιά ταμεία της τράπεζας. Εκεί στο τζάμι βλέπουμε το εθνόσημο της χώρας, της Ουρουγουάης. Ο ήλιος που έχει από πάνω συμβολίζει τη γέννηση ενός νέου κράτους. Και από κάτω έχουμε μια ζυγαριά, ένα λόφο με ένα κάστρο, ένα άλογο και μια αγελάδα. Hill is the geographical aspect that identifies. It means the strength because there's a fortress on top. It's like that. The horse is the freedom. Freedom, yeah. And the cow? Prosperity. And the balance? The balance, justice. Okay. Μουσείο Del Gaucho ή La Moneda. Το μουσείο αυτό είναι αφιερωμένο
Ναι μεν στην νομισματική ιστορία της χώρας, αλλά και στους γκαούτσος. Οι γκαούτσο είναι οι παραδοσιακοί καουμπόιδες της Λατινικής Αμερικής που τους βρίσκεις και στην Ουρουγουάη αλλά κυρίως στην Αργεντινή. Έχει μια αίθουσα με προβολή γύρω-γύρω που μπορείς να δεις την καθημερινότητα της ζωής των γκάουτσος. Οι γκάουτσος ήταν ομάδες κτηνοτρόφοι. Και πολύ κλασική παραδοσιακή μουσική Ουρουγουάης με ισπανική κιθάρα. Εδώ στο κέντρο βρίσκονται όλα τα κτίρια των μεγάλων τραπεζών, καθώς επίσης και το χρηματιστήριο του Μοντεβιδέο. Εδώ στο ιστορικό κέντρο του Μοντεβιδέο υπάρχουν πολλά κτίρια αρχιτεκτονικής Art Deco που χτίστηκαν στις αρχές του 20ου αιώνα. Παραδοσιακό μαγαζί που πουλάει εμπανάδας. Πάμε να φάμε μία. Αυτό είναι το μενού. Έχει μόνο εμπανάδας εδώ πέρα. Έχει καμιά 15 διαφορετικές αλμυρές και 3 γλυκές. Κάθε μία κάνει 99 πέσος που είναι 2 ευρώ και 20 λεπτά. Να τα εμπανάδα στα διάσημα νοτιοαμερικάνικα πιτάκια. Οι δύο πιο κλασικές γεμίσεις είναι με κρέας και με τυρί και μετά υπάρχουν διάφορες υποπαραλλαγές. Εγώ για παράδειγμα πήρα κρέας με ελιές και τυρί με κρεμμύδι. Είναι σχετικά μικρές, αλλά αυτό που έχει σημασία είναι τι γεύση έχουν. Αυτή είναι μια καλή εμπανάδα και αυτό είναι ένα από τα πιο κλασικά μαγαζιά για να φας εμπανάδα στο ιστορικό κέντρο της πόλης. Εντάξει, τέλειες είναι, τις φτιάχνουν από το μηδέν και είναι εντελώς ασπιτικές. Για να δούμε τι λέει και αυτή με το κρέας και τις ελιές. Εντάξει, αυτή είναι πολύ πιο χορταστική, πιο φαγητό. Και ο συνδυασμός της ελιάς με το κρέας πάει, νομίζω μ' αρέσει. Αν βλέπω καλά, πρέπει να έχει και αυγό. Ανάμεσα στις δύο, νομίζω θα ψήφιζα λίγο παραπάνω αυτή με το κουέσο και το σέμπολα, τυρί και κρεμμύδι. Ωραία, πάμε να συνεχίσουμε. Αυτός είναι ο πιο κεντρικός πεζόδρομος στο ιστορικό κέντρο του Μοντεβιδέο. Λέγεται Σαραντί. Να, εδώ βλέπουμε πως ήταν παλιά το Μοντεβιδέο, που ήταν μόνο εδώ πέρα το ιστορικό κέντρο, με τείχη γύρω-γύρω. Και εκεί πέρα στην κορυφή ήταν το κάστρο, στην πάνω πλευρά που προστάτευε την πόλη. Εδώ στο πεζόδρομο Σαραντί, έξω από πολύ κόσμο, συναντάς και πολλούς μικροπολιτές. Και βγήκαμε στην κεντρική πλατεία του ιστορικού κέντρου του Μοντεβιδέο. Αυτή από την εποχή των Ισπανών ήταν η πιο σημαντική πλατεία της πόλης. The main square during Spanish times. Yeah, with important buildings of the city. The cathedral, the cabildo, which was the center of the government, and also afterwards the high society club. So you had all around the political power, religious power, and economical power. Σήμερα το όνομα της πλατείας είναι Πλατεία Συντάγματος και εδώ βρίσκεται και ο καθεδρικός ναός του Μοντεβιδέο που χτίστηκε μεταξύ 1790 και 1804. How do you call it? The matrix of the Catholic Church. Εκεί στο ιερό βλέπουμε από τη μία μεριά τη σημαία της Ουρουγουάης και από την άλλη τη σημαία του Βατικανού. Ωραία, είδαμε και τον ναό, ο οποίος είναι ο πιο σημαντικός καθολικός ναός σε όλη την Ουρουγουάη, παρότι αξίζει να αναφέρουμε, είναι η λιγότερο καθολική χώρα όλης της Νότιας Αμερικής. Πάμε να δούμε λίγο και την πλατεία. Η πλατεία Συντάγματος είναι γεμάτη με δέντρα, έχει τέλεια σκιά και έχει πολλούς μικροπολιτές. Μπορείς να βρεις και πολλά παλιά αντικείμενα εδώ πέρα.
Στο κέντρο της πλατείας υπάρχει ένα συντριβάνι και η πλατεία λέγεται Πλατεία Συντάγματος επειδή είναι αφιερωμένη στο πρώτο σύνταγμα της χώρας, το οποίο ψηφίστηκε το 1868. Η πλατεία είναι γεμάτη με πλατάνια και έχει τέλεια σκιά, παρότι σήμερα δεν έχει ήλιο. Κοιτάξτε ένα παλιό περίπτερο που λειτουργεί ακόμα. Για να χαζέψουμε λίγο και τις εφημερίδες. Juventud, El País, La Mañana, Busqueda, Μπρέσα και La Diarría. Αυτό είναι το πρώτο κυβερνείο του Μοντεβιδέο, 1810 με 1868. Μουζέο Ιστορικό Γκαμπίλντο. Το κτίριο του παλιού κυβερνείου λειτουργεί σήμερα σαν μουσείο. Ο εθνικός ήρωας της χώρας, ο Αρτίγκας, που ξεκίνησε την επανάσταση της ανεξαρτησίας κατά των Ισπανών, ήρθε και κατέλαβε το Μοντεβιδέο. Ουσιαστικά έκανε μια χούντα. La Junta de Vecinos, που οδήγησε στην ανεξαρτησία της χώρας. Επαναστάτησε κατά των Ισπανών. Πολλές σημαντικές συναντήσεις και αποφάσεις κατά την εποχή της δημιουργίας της πόλης, αλλά και μετά, κατά τον πόλεμο της ανεξαρτησίας της Ουρουγουάης, πάρθηκαν εδώ μέσα. Και από το παράθυρο βλέπεις κάτω την πλατεία Συντάγματος. Έτσι ήταν το Μοντεβιδέο στις αρχές του 19ου αιώνα. Καθεδρικός ναός, η πλατεία Συντάγματος, τείχη γύρω-γύρω και εδώ το οχυρό στην είσοδο της πόλης. Εδώ ήταν η πόρτα, κομμάτι της οποίας ακόμα υπάρχει στην πλατεία της Ανεξαρτησίας. Η πόλη πλέον έχει επεκταθεί σε όλη αυτή την πλευρά, σε όλη τη Χερσόνησο. Αυτός είναι ο λόφος με το οχυρό που υπάρχει στο εθνικό έμβλημα της χώρας. Αρχικά, ο πρώτος καταβλισμός των Ισπανών δεν ήταν εδώ πέρα, ήταν εδώ απέναντι. Εκεί φτιάχτηκε το πρώτο οχυρό, που υπήρχε ο λόφος που μπορούσε να υποπτεύει όλο το πέρασμα σε αυτό το σημείο του ποταμού. Είναι ο λόφος απέναντι από την πόλη. Σε αυτήν εδώ την έκθεση στον κάτω όροφο έχει λίγο πολύ όλη την ιστορία της χώρας, τα 300 χρόνια της Ουρουγουάης. Με γραβούρες, παλιούς χάρτες και διάφορα ιστορικά αντικείμενα. Αυτό κλασικό ιστορικό μουσείο. Εδώ όμως στην πλατεία Συντάγματος υπάρχει και ένα άλλο μουσείο, πολύ πιο στοχευμένο, συγκεκριμένο και πολύ πιο ιδιαίτερο. Είναι το μουσείο αφιερωμένο στην αεροπορική τραγωδία των Άνδεων το 1972. Στις 13 Οκτωβρίου του 1972, ένα αεροπλάνο ξεκίνησε από εδώ, από το Μοντεβιδέο, με μια στάση στη Μεντόζα της Αργεντινής, για να φτάσει στο Σαντιάγο της Χιλής. Μέσα υπήρχε μια ομάδα ράγκμπι, εδώ, την Ουρουγουάη. Το αεροπλάνο έπεσε στις Άνδεις, λόγω κακών εκτιμήσεων από τον πιλότο, κακών καιρικών συνθήκων. 29 άτομα συνολικά σκοτώθηκαν σε αυτή την τραγωδία. Αυτό το μουσείο είναι αφιερωμένο σε αυτά τα θύματα. Στα 29 άτομα που άφησαν την τελευταία τους πνοή σε μια χιονισμένη πλαγιά των Άνδεων. Τα περισσότερα άτομα στο αεροπλάνο ήταν από μια ομάδα ράγκμπι που πήγαινε να παίξει έναν αγώνα στο Σαντιάγο. Υπάρχουν πολλά αντικείμενα στο μουσείο από εκείνη την τραγωδία, το αεροπλάνο. Το τρελό της υπόθεσης και αυτό που έχει κάνει τη συγκεκριμένη αεροπορική τραγωδία την ίσως πιο γνωστή σε όλο τον κόσμο, είναι το γεγονός ότι 16 άτομα διασώθηκαν. Και 16 άτομα διασώθηκαν όχι λίγες μέρες μετά, αφού του έπεσε το αεροπλάνο, αλλά ολόκληρους 2,5 μήνες μετά. 13 Οκτωβρίου έπεσε το αεροπλάνο στις Άνδεις και 22 Δεκεμβρίου, πάλι Παρασκευή, του ίδιου έτους, βρέθηκαν οι αγνοούμενοι. Να, εδώ η διαδρομή του αεροπλάνου από το Μοντεβιδέο ξεκίνησε, έκανε μια στάση στη Μεντόζα. Μετά από Μεντόζα, επειδή ο καιρός δεν ήταν καλός, κατέβηκε μέχρι κάτω να διασχίσει από εδώ τις Άνδεις. Και κάπου εδώ έπεσε. Εδώ. Το ότι η αρχική πορεία της πτήσης ήταν άλλη, ήταν ο λόγος που τελικά δεν μπόρεσαν να βρουν το αεροπλάνο οι σωστικές δυνάμεις. Εδώ είναι τα σύνορα Αργεντινής Χιλής και το αεροπλάνο έπεσε εδώ. Ένα τέτοιο ήταν το αεροπλάνο της τραγωδίας, ένα Fairchild FH227 LCD, το οποίο κατασκευάστηκε το 1968. Το συγκεκριμένο αεροσκάφος είχε το νούμερο 571. Αυτό εδώ είναι το ακριβές σημείο της τραγωδίας σήμερα. Υπάρχει ένα μνημείο εκεί πέρα. Αυτό είναι το καπέλο του πιλότου και αυτή είναι η ιστορική φωτογραφία που πάρθηκε λίγο πριν την απογείωση.
Και εδώ την έχουν κάνει γραβούρα. Πριν από το δράμα. Η όλη ιστορία είχε 3 στάδια. Πρώτα η τραγωδία, όταν έπεσε το αεροπλάνο. Μετά ήταν αγνοούμενοι, δεν μπορούσαν να βρουν που έπεσε το αεροπλάνο. Και λίγες μέρες μετά εγκατέλειψαν τις έρευνες. Είπαν, χάθηκε τελείως, δεν μπορούμε να τους βρούμε. Θεώρησαν ότι όλοι ήταν νεκροί. Κι όμως, το αεροπλάνο έπεσε σε υψόμετρο 3.675 μέτρων σε έναν παγετώνα και τα 33 από τα 45 άτομα που ήταν μέσα κατάφεραν να επιβιώσουν την αρχική πτώση. Οι συνθήκες όμως ήταν πάρα πολύ δύσκολες και έτσι από αυτούς μόνο 16 τελικά επιβίωσαν. Στις 12 Δεκεμβρίου του 1972, 62 μέρες μετά την πτώση του αεροπλάνου, ο Ρομπέρτο Κανέζα, ο Φερνάντο Παράντο και ο Αντώνιο Βυζαντίν ξεκίνησαν για να βρουν βοήθεια. Δεν υπήρχε άλλη ελπίδα να σωθούν παρά μόνο μόνοι τους να πάνε στον πολιτισμό. Ξέραν ότι είναι μακριά, ξέραν ότι είναι πολύ δύσκολο, αλλά ήταν η τελευταία τους ελπίδα για να επιβιώσουν όχι μόνο αυτοί, αλλά και οι υπόλοιποι 13 που είχαν αφήσει πίσω. Αφού το άρχισαν να περπατάνε, υπήρχε μια σημαντική διαφωνία μεταξύ των τριών προς τα που έπρεπε να πάνε. Οι δύο τους, ο Κανέζα και ο Παράντο, λέγανε ότι έπρεπε να πάνε δυτικά προς Χιλή, γιατί μόνο από εκεί μπορούσαν να βρουν κάποιο χωριό, κάποιο πολιτισμό. Αποφάσισαν να φύγουν μόνοι τους οι δύο και ο Βυζαντίν να γυρίσει πίσω. Γύρισε και οι άλλοι δύο συνέχισαν. Συνέχισαν να περπατάνε για 9 ολόκληρες μέρες. Ώσπου τελικά, μετά από 9 μέρες, βρήκανε σε αυτό εδώ το σημείο έναν βοσκό. Τον Αριέρο Σέρτζιο Καταλάν. Ήταν ο πρώτος άνθρωπος που αντικρίζανε, εκτός από αυτούς που ήταν μαζί στο αεροπλάνο, μετά από 72 ολόκληρες μέρες. Ο Σέρτζιο Καταλάν πήγε με το άλογο του 4 ώρες ασταμάτητα για να φτάσει στο πιο κοντινό αστυνομικό τμήμα και να καλέσει βοήθεια. Αυτός εδώ είναι ο Σέρτζιο Καταλάν, μαζί με τον Φερνάντο Παράντο και τον Ρομπέρτο Κανέζα. Τους ήρωες που περπατήσαν 9 ολόκληρες μέρες στις Άνδεις για να βρουν βοήθεια. Κοιτάξτε εδώ όλη την πορεία που κάνανε αυτές τις 9 μέρες. Εδώ έπεσε το αεροπλάνο, ανεβήκαν αυτό το βουνό στα 4.500 μέτρα και κατεβήκαν από την άλλη μεριά στη Χιλή και φτάσανε εδώ. Εδώ βρέθηκαν. Όταν τα νέα κυκλοφόρησαν, ήταν κυριολεκτικά δύσκολο να πιστέψει κάποιος ότι υπήρχαν ζωντανοί 72 μέρες μετά την αεροπορική τραγωδία. Αυτή είναι η πιο χαρακτηριστική φωτογραφία από το ελικόπτερο της διάσωσης, όταν έφτασε και βρήκε τους αγνοούμενους. 29 άτομα δεν κατάφεραν να επιβιώσουν, βασικά κάποιοι πέθαναν όταν έπεσε το αεροπλάνο και κάποιοι μετά, επειδή ήταν τραυματίες και υπέκυψαν στα τραύματά τους ή απλά από τις κακουχίες και το κρύο. Και εδώ βλέπουμε πως από τον πάγο κάνουν νερό για να πίνουν. Έχουν εδώ πέρα και έναν εξομοιωτή καιρικών συνθήκων των Άνδεων. Ουσιαστικά μπαίνεις μέσα και κάνει πάρα πολύ κρύο και φυσάει και είναι σαν να είσαι στις Άνδεις εκείνη την εποχή που έγινε το ατύχημα. So this is the temperature, minus 15. No, it's like that. Έξω 25 βαθμοί, μέσα μείον 15. Πάμε μέσα. Ήδη κάνει κρύο, σαν να είσαι σε ψυγείο με κρέατα. Θα κάτσουμε εδώ πέρα 72 δευτερόλεπτα. Όσες ήταν οι μέρες που έμειναν αυτοί. Έπεσαν τα φώτα, κλείσαν τα φώτα. Για να καταλάβεις πώς είναι τη νύχτα. Και φυσάει. Ρε φίλε, κάνει κρύο. Δεν βλέπετε τίποτα, αλλά κάνει άπειρο κρύο. Είμαι κοντομάνικο. Κάνει παγωνιά, έχουν κλείσει και τα φώτα. Είναι μείον 15 βαθμοί και φυσάει και κρύος αέρας. Ωρε! Πόρε φίλε. Εν τω μεταξύ σκέψου ότι εμείς μένουμε 72 δευτερόλεπτα και ούτε καν αντέχουμε. Και αυτοί οι άνθρωποι μείναν εκεί πέρα σε τέτοιες συνθήκες 72 ολόκληρες μέρες. 72 μέρες σε αυτό το κρύο. Άνοιξαν τα φώτα, ευτυχώς. Άνοιξε και η πόρτα, πάμε γρήγορα έξω, κάνει κρύο. Thank you. Πίσω στη ζέστη. Έχουν γραφτεί πολλά βιβλία σχετικά με την τραγωδία των Άνδεων. Αυτή είναι ίσως πιο γνωστή ταινία που γυρίστηκε ποτέ, το Alive. Και σχετικά πρόσφατα, τελευταία χρόνια, και το Netflix κυκλοφόρησε μια ακόμα πιο έτσι καλοφτιαγμένη και πιο αναπαραστατική ταινία σχετικά με την αεροπορική τραγωδία των Άνδεων. Αυτό ήταν, φεύγουμε. Πάρα πολύ ενδιαφέρον μουσείο. Αν είστε στο Μοντεβιδέο και θέλετε να μάθετε όλη την ιστορία για την αεροπορική τραγωδία των Άνδεων, εδώ μπορείτε να βρείτε τα πάντα.
αλλά και πάλι σας προτρέπω να δείτε και ντοκιμαντέρ αλλά και τις ταινίες σχετικές που έχουν γυριστεί. Είναι μια από τις πιο συνταρακτικές ιστορίες επιβίωσης στην ιστορία της ανθρωπότητας. Συνεχίζουμε τη βόλτα μας στο πεζόδρομο Σαραντί. Εδώ σε αυτό το κομμάτι του πεζόδρομου Σαραντί έχει και ένα Hall of Fame. Μόνο που εδώ με τα ονόματα των διάσημων προσωπικότητων δεν έχει αστέρια, έχει ήλιους. This is the guy who scored the second goal in the final against Brazil in 1950. The one who gave us the second World Cup, all right? So that's why he's a star. Αλσίδες Γκυγία, ποδοσφαιριστής. Traditional dance or? Yes, a traditional dance and drumming from African heritage. Okay. Very strong African heritage in Montevideo in the sense of music. Οι αφρικανικές επιρροές του Μοντεβιδέο, υπάρχουν και πολλές φυσικά ισπανικές επιρροές και από διάφορες άλλες χώρες. Γενικά το Μοντεβιδέο έχει επιρροές από παντού. Και αυτό είναι το μοναδικό σωζόμενο κομμάτι των παλιών τυχών της πόλης. Η κεντρική πύλη του Μοντεβιδέο. Αυτή η πύλη είναι από τα ελάχιστα πράγματα που υπάρχουν ακόμα στο Μοντεβιδέο από την εποχή της ίδρυσής του, τον 18ο αιώνα. Βασικά το από εδώ κομμάτι το έχουν φτιάξει. Το παλιό είναι από εδώ. Από εδώ έμπαινε στην πόλη κάποτε και περνώντας από την ιστορική πύλη φτάνουμε στη πιο μεγάλη κεντρική πλατεία της πόλης, στην πλατεία Ανεξαρτησίας. Στο κέντρο της πλατείας συναντάμε το άγαλμα του Αρτίγκας. Ο Αρτίγκας ήταν ο ηγέτης των αυτονομιστικών κινημάτων στη Νότια Αμερική στις αρχές του 19ου αιώνα. Το όραμά του ήταν να κάνει τη Νότια Αμερική μια μεγάλη συνομοσπονδία ανεξάρτητων κρατηδίων σαν αυτή των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Σήμερα θεωρείται μια από τις πιο σημαντικές προσωπικότητες που οδήγησαν στην ίδρυση της χώρας της Ουρουγουάης έτσι όπως την ξέρουμε σήμερα. Στο κάτω χώρο της πλατείας, κάτω από το άγαλμα, υπάρχει ένα μαυσολείο αφιερωμένο σε αυτόν. Εδώ μέσα φυλάσσονται τα οστά του. Αρτίγκας, 1764-1850. Και υπάρχουν πάντα εδώ δύο στρατιώτες της Προεδρικής Φρουράς. Η πορεία για την ανεξαρτησία της Ουρουγουάης ξεκίνησε το 1811, όταν ο Χωσέ Χερβάσιο Αρτίγκας επαναστάτησε κατά των Ισπανών, τους οποίους νίκησε στη μάχη Ντελος Πιέντρας τον Μάιο εκείνου του έτους. Ο Αρτίγκας στη συνέχεια κατέλαβε το Μοντεβιδέο και δημιούργησε ένα αυτόνομο κράτος ανεξάρτητο από τους Ισπανούς που βρισκόντουσαν στη σημερινή Αργεντινή. Ουσιαστικά έτσι η Ουρουγουάη αποκολλήθηκε από την Αργεντινή. Μετά όμως εισέβαλαν οι Πορτογάλοι από τη μεριά της Βραζιλίας και έκαναν βραζιλιάνικη αυτή την περιοχή. Ακολούθησε πόλεμος μεταξύ Αργεντινής και Βραζιλίας που τελικά ολοκληρώθηκε με τη συνθήκη του Μοντεβιδέο, η οποία υπογράφτηκε στις 27 Αυγούστου του 1828. Αυτή η συνθήκη ειρήνης λοιπόν που υπογράφτηκε μεταξύ Αργεντινής και Βραζιλίας, στην οποία διαμεσολάβησε η Μεγάλη Βρετανία, ήταν και η επίσημη διακήρυξη της ανεξαρτησίας του κράτους της Ουρουγουάης. Με πολύ απλά λόγια, οι Βρετανοί βοήθησαν να φτιαχτεί ένα κράτος ανάμεσα σε Αργεντινή και Βραζιλία για να μην μαλώνουν οι δύο μεγάλοι. Και φυσικά για να έχει και η Αγγλία τη δική της επιρροή εδώ στην περιοχή. Από τότε μέχρι σήμερα η Ουρουγουάη έχει εξελιχθεί σε μία από τις πιο πολιτικά σταθερές χώρες της Λατινικής Αμερικής και η δημοκρατία της θεωρείται μία από τις καλύτερες στον κόσμο, με τη μεγαλύτερη διαφάνεια και ελευθερία. Γι' αυτό το λόγο πολλές φορές την αποκαλούν Ελβετία της Νότιας Αμερικής και την πρωτεύουσα το Μοντεβιδέο την αποκαλούν Αθήνα του ασημένιου ποταμού. When we were called, for example, the Athens of the River Plate or the Switzerland of America. Η σημαία της Ουρουγουάης θυμίζει πολύ της Ελλάδας. Έχει και ανόλευκες ρίγες, αλλά αντί για σταυρό έχει έναν ήλιο.
Στην νότια πλευρά της πλατείας βρίσκεται το Προεδρικό Μέγαρο που στεγάζει το γραφείο του Προέδρου της χώρας. Είναι ένα κτίριο που ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1960, αλλά ολοκληρώθηκε στη μορφή που το βλέπουμε σήμερα το 2006. Παλιά το Προεδρικό Μέγαρο ήταν αυτό το διπλανό κτίριο, το οποίο είναι το ιστορικό Προεδρικό Μέγαρο της Ουρουγουάης, που είναι ένα από αυτά τα πανέμορφα νεοκλασικά κτίρια του 20ου αιώνα. Εδώ γύρω από την πλατεία Ανεξαρτησίας, εκτός από το Προεδρικό Μέγαρο, υπάρχουν και άλλα πολλά κυβερνητικά κτίρια και υπουργεία. Αυτό είναι ένα από τα πιο χαρακτηριστικά και εμβληματικά κτίρια στο Μοντεβιδέο. Είναι το Salvo Palace, το Μέγαρο Salvo. Πήρε το όνομα της πλούσιας οικογένειας που το κατασκεύασε μεταξύ 1923 και 1928. Η κατασκευή του έγινε από Ιταλό αρχιτέκτονα και μοιάζει πάρα πολύ με ένα παρόμοιο κτίριο στο Buenos Aires. Το αρχικό σχέδιο ήταν το Παλάσιο Salvo να γίνει ένα πολυτελές ξενοδοχείο, αλλά μετά ήρθε η κρίση του 1929 και άλλαξαν τα σχέδια, έγινε διαμερίσματα. Μέχρι και σήμερα στο Παλάσιο Salvo υπάρχουν διαμερίσματα, γραφεία και στον κάτω όροφο κάθε λογής μαγαζιά. Το πιο διάσημο ταγκό στον κόσμο, το La Comparsita, πρώτη φορά παίχτηκε σε αυτόν εδώ το χώρο το 1917. Argentinos. Argentino, you soy argentino. Argentino. Ok, gracias. Λοιπόν, εδώ τα παιδιά δίπλα πίνουν μάτε, που είναι ένα μείγμα με μπαχαρικά και μυρωδικά. Εμείς θα δοκιμάσουμε κάτι άλλο πολύ κλασικό εδώ πέρα. Ένα χυμό, βασικά δεν είναι χυμός, είναι ένα ψυκτικό με γεύση grapefruit. Το πίνουν πάρα πολύ, το αγαπάνε ιδιαίτερα. Το grapefruit λέγεται πόμελο. Βασικά το πόμελο δεν είναι grapefruit, είναι ένα άλλο εσπεριδοειδές. Πιο μεγάλο, τέλος πάντων. Γεύση περίπου grapefruit. Το brand είναι το ενδιαφέρον, είναι το Paso de los Toros. Είναι πολύ ιστορική μάρκα αναψυκτικών εδώ στην Ουρουγουάη που έχει ιστορία 100 χρόνων. 1926, σχεδόν 100 χρόνων. Και το Paso de los Toros Sabor Pomelo δεν θα το πιούμε σκέτο. Θα το συνοδέψουμε με ένα Champion, το λατρεμένο μας ελληνικό κρουασάν με αφρά της φωλιάτα και γέμιση πραλίνας φουντουκιού. Και χωρίς υδρογονωμένα λιπαρά. Πόσο τέλεια μυρίζει όταν το ανοίγεις. Και τι τέλεια γεύση έχει όταν το τρως. Είναι σαν να πίνεις χυμό grapefruit με αθραγικό. Ωραία, βάζουμε λίγο ενέργεια στον οργανισμό μας και συνεχίζουμε την εξερεύνηση. Αυτό είναι το Θέατρο Σολής, το πιο σημαντικό και γνωστό θέατρο σε όλη την Ουρουγουάη. Κατασκευάστηκε το 1856 και αρχιτέκτονάς του ήταν ο Ιταλός Κάρλο Ζούκι. Το όνομά του το πήρε από τον Χουάν Ντίας ντε Σολής, που ήταν ο πρώτος Ευρωπαίος εξερευνητής που πάτησε το πόδι του στην περιοχή της σημερινής Ουρουγουάης. Στο θέατρο έγινε πλήρης ανακαίνιση μεταξύ 1996 και 2004 και αυτή η ανακαίνιση ήταν που το έφερε στην τόσο καλή κατάσταση που το βλέπουμε σήμερα. Το θέατρο έχει χωρητικότητα 1500 άτομα και η κεντρική του αίθουσα θεωρείται μία από τις αίθουσες με την καλύτερη ακουστική σε όλη την Νότια Αμερική. Είναι η έδρα της Εθνικής Όπερας και της Φιλαρμονικής του Μοντεβιδέο. Και βγήκαμε τώρα στη βόρεια πλευρά της Χερσονήσου, όπου βρίσκεται η παλιά πόλη του Μοντεβιδέο. Εδώ είναι το λιμάνι της πόλης. Βασικά το εμπορικό λιμάνι με τα κοντέινερ βρίσκεται από εκείνη την πλευρά στα δυτικά, ενώ εδώ συναντάμε το επιβατικό λιμάνι όπου δένουν και τα κρουαζιερόπλια. Και αυτό το θεόρατο κτίριο ακριβώς πάνω στο λιμάνι είναι η κεντρική διοίκηση των τελωνίων της χώρας, καθώς και η κεντρική διοίκηση της αρμάδας της Ουρουγουάης, δηλαδή του πολεμικού ναυτικού. Εδώ γύρω από το λιμάνι είναι πολύ τουριστικό το μέρος, έχει πεζόδρομους με μαγαζάκια. Και εδώ ακριβώς 2 βήματα από το λιμάνι βρίσκεται και η αγορά του λιμανιού, η διάσημη αγορά τροφίμων του Μοντεβιδέο. Η αγορά αυτή είναι πάνω από 150 χρόνων, κατασκευάστηκε το 1868. Για χρόνια ήταν το εμπορικό κέντρο όλου του Μοντεβιδέο. Στις μέρες μας θεωρείται το σημείο 0 για τη γαστρονομία στην Ουρουγουάη. Mercado del Puerto. Κάποτε ήταν σχεδόν εξ ολοκλήρου αγορά τροφίμων, τώρα έχει κυρίως εστιατόρια και μπορείς να δοκιμάσεις όλα τα καλά της Ουρουγουανής κουζίνας. Και αυτό σημαίνει κυρίως ψητά, κρέατα στην παρίγια, ασάδο. Και μπορεί η εικόνα να βλέπετε, αλλά αυτό που δεν μπορώ να σας μεταφέρω είναι οι μυρωδιές. Μυρίζει το ψημένο κρέας, σου σπάει τη μύτη. Στο κέντρο της αγοράς υπάρχει ακόμα το παλιό ρολόι, από το 1868 όταν πρωτοάνοιξε η αγορά. Να και τα χαμόν, να και οι ισπανικές επιρροές.
Εδώ έχουν barbecue που στριφογυρνάει. Κάτσαμε να δοκιμάσουμε κάτι σε ένα από αυτά τα κρεατομπάρ που έχει εδώ στην αγορά του λιμανιού. Είναι κανονικά μπαρ που κάθεσαι και απέναντι ψήνουν κρέατα. Εντάξει, κρεατάρες, έχει κάτι μπριζολάρες τεράστιες, βάζουν και άπειρο αλάτι πάνω. Εν τω μεταξύ εδώ μαζί με το ψωμί φέρνουν μια έτσι κάπως πορτοκαλί κρέμα και φέρνουν επίσης και δύο ακόμα πράγματα που είναι τα εξής. How do you call this chimichurri? Chimichurri. Chimichurri. Chimichurri, este aquí. Y esta salsa criolla. Τσιμιτσούρι και σάλτσα κρυόζα. Το τσιμιτσούρι έχει διάφορα μπαχαρικά, έχει πολύ ρίγανη μέσα, λάδι και λίγο τσίλι. Για να δούμε τι λέει το τσιμιτσούρι. Και λίγο πολύ, αλλά είναι πολύ ωραίο. Και η σάλτσα κρυόζα είναι ουσιαστικά ομά λαχανικά με ξύδι, ντομάτα, κρεμμύδι και μαϊντανός. Ο τέλειος συνδυασμός. Κάτι σαν τη βινεγκρέτ που τρώμε και στην Βραζιλία. Πεντανόστιμο χοιρινό λουκάνικο με πολύ λίπος. Πάρα πολύ μαλακό. Ωραία ψημένο. Νομίζω ξεκινήσαμε καλά. Αυτό που μας πρότεινε να δοκιμάσουμε ο φίλος μας ο Χόρχε είναι το Pamplona. If you go to the market of the port, you cannot miss Pamplona. That's my favorite Uruguayan food. What is that? It's like rolled pork or rolled chicken with the skin outside, some ham, some cheese, olives inside. It's really delicious. Prepared there at the barbecue market of the port, Montevideo, Uruguay. Gracias. Αυτή είναι λοιπόν η Pamplona de Pollo. Είναι ουσιαστικά ένα κοτόπουλο ρολό. Μπορείς να το πάρεις με πατάτες γανιτές, αλλά εγώ το πήρα με σαλάτα. Για να δούμε τι έχει μέσα. Έχει ζαμπόν, τυρί, πιπεριά και κάτι πράσινο που είναι μάλλον ελιά. Ναι, είναι ελιά. Είναι πεντανόστιμο. Ωραία η Pamplona. Bye bye, thank you. Και ξέρω τι θα πείτε τώρα, ευτύχη ήρθε στο ναό του κρέατος και θα τη βγάλεις με κοτοπουλάκι, ρολό και σαλατούλα. Λοιπόν, κάτσαμε να δοκιμάσουμε και κάτι μοσχαρίσιο. Θα πάρουμε ένα κομμάτι κρέατος του μοσχαριού που λέγεται πούλπον. Είναι φλάνκ, από τα πλευρά του μοσχαριού. Για να δούμε. Pulpón de vacío. Sí. Ok, perfecto. Pulpón de vacío. Πούλπον από μοσχάρι. Εντάξει, είναι γαστρονομική εμπειρία αυτά τα barbecue bars εδώ πέρα στην αγορά του λιμανιού στο Μοντεβιδέο. Να το μοσχαρισιό πουλπόν, σερβιρισμένο με πατατούλες αυτή τη φορά. Για να δούμε τι λέει. Ζουμερότατο και πολύ γευστικό. Νομίζω τα καλύτερα κρέατα θα φας σε αυτή την περιοχή του πλανήτη. Ναι, γεια σας. Το όνομά σας? Παύλο. Είστε, η οικογένειά σας ήταν από εδώ? Όχι, είμαι από την Αμερική. Από την Αμερική. Και ζείτε εδώ πέρα ή τώρα βόλτα? Βόλτα. Α, βόλτα με το κρουαζιερόπλοιο. Ωραία, τέλεια. Άντε, γεια σας. Γεια σας, το καλό. Λοιπόν, ακούστε, εδώ στην Ουρουγουάη, αν πληρώσεις με πιστωτική κάρτα ξένη, αυτόματα αφαιρείται το ΦΠΑ. Ήταν να πληρώσουμε 1140 πέσος και πληρώσαμε αυτόματα την ώρα της πληρωμής, πήγε 934. 934 πέσος, δηλαδή κάπου 20 ευρώ, έκανε η μπριζολάρα μαζί με ένα αναψυκτικό. Βγήκαμε, φεύγουμε τώρα και πάμε να συνεχίσουμε τις βόλτες μας σε άλλο σημείο της πόλης. Βγήκαμε πάλι στην ακτή. Εδώ στο σημείο που βρίσκεται η πλατεία Ισπανίας, η Πλάζα Ισπάνια, ήταν η ευθεία από τα κεντρικά τείχη της πόλης. Εδώ ήταν μία από τις γωνίες της οχύρωσής της, πάνω στη θάλασσα. Ωραία, θα φύγουμε τώρα από εδώ και θα πάμε πολύ πιο κάτω, πάλι παραλιακά, σε ένα άλλο πολύ δημοφιλές σημείο της πόλης. Αυτή είναι η πλάγια Ραμίρες, μια από τις αγαπημένες δημόσιες παραλίες της πόλης που μαζεύει κόσμο καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Και παράλληλα με την ακτή υπάρχει ποδηλατόδρομος. Εδώ
Εδώ στο άγαλμα του Κονφούκιου αράζει ο κόσμος και ακούει ζωντανή μουσική. Είμαστε πολύ πιο κάτω τώρα στην παραλιακή του Μοντεβιδέο, τη λεγόμενη Ramplas, και συγκεκριμένα στην παραλία Punta Carretas, και εδώ υπάρχουν τέτοιες ταμπέλες κάθε μισό χιλιόμετρο που γράφουν την απόσταση. Εδώ είμαστε ακριβώς στο 6ο χιλιόμετρο από το ξεκίνημα της Ramplas, η οποία φτάνει σχεδόν τα 25 χιλιόμετρα. Εκείνη η παραλία Ποσίτος. Και έχουμε έρθει τώρα στην ανατολική της πλευρά, όπου πρώτος συναντάμε αυτό το στρογγυλό κτίριο που λέγεται Κιμπόνα Βάντζα και είναι χώρος εκδηλώσεων με υπέροχη θέα. Και επίσης εδώ στην ανατολική πλευρά της παραλίας Ποσίτος έρχεσαι για να βγάλεις την πιο κλασική φωτογραφία στο Μοντεβιδέο, με τα γράμματα που έχουν το όνομα της πόλης. Εδώ στην άκρη της παραλίας Ποσίτος βρίσκεται και το Μουζέο Ναβάλ, το ναυτικό μουσείο του Μοντεβιδέο. Δίπλα ακριβώς στο χώρο του μουσείου υπάρχει ένας υπαίθριος χώρος με κάποια πολύ ενδιαφέροντα εκθέματα. Κοιτάξτε αυτό. Είναι ένα κομμάτι παλιού πολεμικού πλοίου φυτεμένο στο έδαφος. Lancia Petrulla Classe Vigilante, Comodoro Coe. Αυτό το πλοίο χρησιμοποιήθηκε από το 1981 στο 2010. Και γύρω γύρω παιδική χαρά. Βρήκαμε ωραίο μέρος να αράξουμε εδώ στην παραλία Ποσίτος. Είναι η τέλεια ώρα της ημέρας. Έχει εδώ μπροστά και μια πολύ ιδιαίτερη παιδική χαρά με σκαρφαλώματα, με κούνιες κλπ. Και με την ευκαιρία να φάμε και κάτι. Ένα μπισκοτάκι. Αγαπημένα κλασικά μπισκότα Bianca Violanda. Σε σχέση με το πρωί, ο καιρός έφτιαξε πολύ. Πλέον έχει βγει ο ήλιος και δεύτερον, ο αέρας, αν και ακόμα φυσάει αρκετά, δεν είναι τόσο δυνατός. Και να που ήρθαμε στο ιδανικό μέρος για να απολαύσουμε το ηλιοβασίλεμα εδώ στο Μοντεβιδέο, για να κλείσει η μέρα μας με τον καλύτερο τρόπο. Και εδώ υπάρχει ο μόνιμος φάρος, ο φάρος Punta Carretas. Το φάρο αυτό που ο περισσότερος κόσμος τον ξέρει ως φάρο Punta Carretas, τον λένε κανονικά φάρο Punta Brava. Είναι ένας φάρος σχεδόν 150 χρόνων. Πρωτολειτουργήσε την 1η Οκτωβρίου του 1876, ενώ το 1962 έγινε ηλεκτρικός και αυτοματοποιήθηκε. Ο πύργος έχει ύψος 19 μέτρα, ενώ το εστιακό ύψος, δηλαδή η απόσταση του φωτός από τη θάλασσα, είναι 21 μέτρα. Έχει πλέον ανακηρυχθεί Εθνικό Μνημείο της Ουρουγουάης, αν και είναι ένας φάρος που λειτουργεί κανονικά. Φέγγει μία φορά κάθε 10 δευτερόλεπτα. Είναι χωρίς αμφιβολία ένα από τα πιο εμβληματικά αξιοθέατα του Μοντεβιδέο. Και να φτάσαμε στο νοτιότερο άκρο του Μοντεβιδέο. Και κάπου εδώ μπορούμε να κλείσουμε το πρώτο Happy Traveler στην Ουρουγουάη. Στο επόμενο Happy Traveler θα πάμε να δούμε ομορφιές της Ουρουγουάης εκτός Μοντεβιδέο, εκτός πρωτεύουσας. Μέχρι τότε, να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!